Ανέβα στο ποδήλατο και πήγα από εδώ πάνω εδώ, στο χόρτο. Μπορείς, έλα. Θα βγει τη τηλεόραση, ρε, θα πάρεις πόσα λεφτά. Είστε γκέι, είστε γκέι. 1 εκατομμύριο βλάκα θα πάρεις. Από εδώ, πίσω από εδώ, με το ποδήλατο. Πίσω, κάνε πηδάλι και κατέβα. Κάτω πίσω, εκεί πίσω τώρα. Κάτω πηδάλι. Έλα, φτάνει. Κάνε πηδάλι γρήγορα. Μην μου βάσει. Κάνε πηδάλι. Θα σου δώσει ύστερα κασέτα PSP. Θα πάρει το καινούργιο ποδήλατο. Θα σου δώσει. Ένα, 2, 3, στο τυράκι μπορείς ρε μαλάκα. Μπράβο. Σαν να κάνεις λίγο βλάκα. Εσύ το μα... Αυτό το ποδήλατο θα το κάνεις. Έλα με αυτό το ποδήλατο. Του βάζεις το ποδήλατο να το κάνεις. Φέρε κανένα γαριδάκι εσύ να πάρουμε δύναμη. Τι κάνεις τώρα. Δεν θα και σε μένα ρε ένα γαριδάκι. Σωτήρη, θα κάνεις μετά και εσύ. Άμμη, δεν μπορώ ρε. Θα κάνει αυτός και θα κάνεις και εσύ. Δώσε εδώ ρε, το πάρω. Έλα. Ευχαριστώ Μην το αφήσεις όμως. Δεν μπορώ να την ανεβάσω. Βλάκα δεν μπορώ να την ανεβάσω. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, γαμημένη, η ΑΕΚ, Θεσσαλονίκη, Αγκόλα, η ΑΕΚ πάνω απ' όλα. Πάμε. Τρώει με το ένα. Περίμενε! Έλα, ξέρεις, τηλεόραση. Όρμα. Κάτω.
Κάτσε. Yeah.